iRemember είναι ένα καινούριο κοινωνικό δίκτυο. Είναι όπως τόσες χιλιάδες που υπάρχουν σε όλο τον κόσμο, με κάποιες συγκεκριμένες διαφορές. Οι διαφορές μας είναι απλές και κατανοητές. Είναι 5. Καταρχήν είμαστε το πρώτο ελληνικό κοινωνικό δίκτυο, το οποίο έχει βγει στον αέρα εδώ και 2 μήνες. Το δεύτερο είναι ότι θέλουμε να φέρουμε το λεύκομα που είχαμε παλιά, είτε στα σχολεία, είτε μας το δίνανε γράφαμε, είτε το δίναμε σε άλλους και γράφαμε, είτε οτιδήποτε. Και το έχουμε εξελίξει σε μια μορφή ερωτήσεων που μπορεί ο κάθε χρήστης να τη στείλει σε φίλους ή σε γνωστούς ή και να τις κάνει και δημόσια. Το τρίτο είναι ότι έχουμε από τους καλύτερους διαγωνισμούς που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Αυτός ο οποίος τρέχει και θα τρέχει μέχρι 15 Απριλίου, ο ένας που τρέχει, είναι για τη Νέα Υόρκη, είναι για 2 άτομα, με όλα τα εξοδαπληρωμένα, συν $1.000 μετρητά. Υπάρχουν πάρα πολλοί διαγωνισμοί μέσα στο site, πάρα πολλά τα οποία μπορεί να κάνει ο χρήστης και να διαλέξει σε ποιο διαγωνισμό θέλει να πάρει μέρος. Το τέταρτο είναι ότι έχουμε φέρει και θα φέρουμε στη συνέχεια ένα από τα πιο μεγάλα διαδραστικά παιχνίδια που έχουν γίνει ποτέ στην Ελλάδα. Δηλαδή, τι είναι αυτό? Είναι ένα παιχνίδι το οποίο εμείς το έχουμε φτιάξει, εμείς το έχουμε δημιουργήσει. Θα βγάλουμε τον κόσμο έξω στους δρόμους για να μπορέσει να παίξει μαζί μας, για να κερδίσει πάλι απίθανα δώρα. Θέλουμε τη συμμετοχή του κόσμου και θέλουμε να είναι διασκεδαστικό το iRemember γενικότερα σε ό,τι κάνεις μέσα. Και το πέμπτο και κυριότερο από όλα είναι ότι εμείς, εμάς ό,τι κάνεις, κερδίζεις πόντους. Τι είναι αυτή η πόντη? Είτε ανεβάζεις μια φωτογραφία, είτε παίρνεις μέρος σε ένα διαγωνισμό, είτε κάνεις κάποιο φίλο σου, είτε στέλνεις κάποια πρόσκληση, είτε κάνεις κάποιο σχόλιο, οτιδήποτε κάνεις κερδίζεις πόντους. Αυτούς τους πόντους λοιπόν μπορείς να τους μαζέψεις και ανάλογα με το επίπεδο που έχεις φτάσει, να τους εξαργυρώσεις σε ένα e-shop, το δικό μας free shop, το δικό μας μαγαζί, να το πω έτσι, το οποίο χωρίς να πληρώσεις ούτε €1 παίρνεις πάρα πολλά δώρα. Δηλαδή, το iRemember είναι ένα κοινωνικό δίκτυο, το οποίο θέλει να προσελκύσει την παρέα, τους φίλους, είναι νοσταλγικό και θέλει και προβάλλει την ανταποδοτικότητα με τους χρήστες. Το μεγαλύτερο ποσοστό του κοινού μας είναι από 18 έως 35. Αλλά υπάρχουν μέχρι και 65+, το οποίο υπάρχουν μέσα χρήστες πλέον. Γενικότερα το κοινό μας είναι λογικό, την νεολαία ψάχνουμε, την νεολαία θέλουμε να φέρει την παρέα της για να είμαστε περισσότερος χρόνος μέσα. Αλλά και οι μεγάλοι οι οποίοι μπαίνουν πλέον αρχίζουν και βλέπουν τους αρέσει, γιατί είναι κάτι διαφορετικό, είναι κάτι πιο όμορφο, πιο διασκεδαστικό. Το επόμενο βήμα μας που είναι να βγει το app, το application, το οποίο θα μπορεί να το κατεβάσει ο καθένας μέσα από το κινητό του, αλλά και να μπορεί κάθε εταιρεία να φτιάξει το δικό της λεύκομα, όπως το λέμε εμείς. Δηλαδή τη δικιά της σελίδα, η οποία και θα μπορεί να διαφημίζεται και θα μπορεί να προσελκύει και κοινό και χρήστες και μέλη για να τα έχει στη σελίδα της, ώστε και αυτοί να συμμετέχουν στο δικό της λεύκομα κάθε εταιρεία. Δεν είμαστε το ίδιο με το Facebook. Είμαστε διαφορετικοί και το φωνάζουμε συνέχεια. Το Facebook, εμείς δεν είμαστε καν ανταγωνιστές του Facebook. Έχουμε στη δικιά μας σελίδα στο Facebook, την οποία την έχουμε για promotion, για προώθηση του δικού μας του site. Από εκεί και πέρα, στο Facebook μέσα μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις σαν εταιρεία. Είτε να βάλεις και να αποστάρεις, να κάνεις κάποιες αναρτήσεις, τις οποίες θα μπορείς να τις προωθήσεις, είτε να τις πληρώσεις, είτε με οποιοδήποτε στυλ, οτιδήποτε θέλεις κάνεις. Και ο καθένας μπορεί να μπει και να απαντήσει και να γράψει ό,τι θέλει. Σε εμάς όλα αυτά δεν ισχύουν. Μπορεί να κάνει κάθε εταιρεία το δικό της group, το δικό της λεύκομα, έτσι ώστε να προσελκύσει αυτούς που θέλει, αυτούς που την ενδιαφέρουν και μέσα από τα δικά της τα post, τα οποία ούτε θα ζητάμε λεφτά, ούτε θα παίρνουμε λεφτά από κάποια εταιρεία, να δείχνει πραγματικά στο κοινό και να μπορεί να προωθήσει τα δικά της τα προϊόντα. Τώρα το πώς θα προσπίσουμε εμείς όλο αυτό το θέμα με το iRemember. Ναι, εμείς ψάχνουμε την παρέα, ψάχνουμε το διαφορετικό που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Δεν θέλουμε να είναι άχρονο, άοσμο και άγευστο. Γι' αυτό και το δικό μας το site έχει περισσότερο χρόνο μέσα. Είναι πιο κοντά ο ένας με τον άλλον και μπορούν πιο εύκολα να γίνουν φίλοι μεταξύ τους. Γιατί μέσα από όλο το σύστημα που έχουμε χτίσει για το iRemember, ο κάθε ένας μπορεί να τραβήξει και να δει το πώς
ο φίλος του ή ο άγνωστος ή ο γνωστός του απαντάει σε κάποιες ερωτήσεις, παίρνει μέρος σε διαγωνισμούς, φέρνουμε τον κόσμο πιο κοντά. Δεν είναι ένα άχρωμο social το οποίο δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Ο κόσμος του I Remember έρχεται πιο κοντά μαζί μας. Έρχεται πιο κοντά. Θέλουμε αυτό που διατυμπανίζουμε συνέχεια, ναι, να φέρουμε τα social media όπως πρέπει να είναι πραγματικά. Δηλαδή η παρέα σου. Έχω τους φίλους μου, μιλάω με τους φίλους μου, διασκεδάζω. Δεν μπαίνω, αν θέλω να πω σε ένα ειδησιογραφικό site, υπάρχουν τόσα. Το Facebook είναι ένα από αυτά. Είναι πλέον ένα ειδησιογραφικό, ό,τι γίνεται το βλέπεις κατευθείαν στο Facebook. Εμείς θέλουμε να φέρουμε τη διασκέδαση. Θέλουμε την επικοινωνία μεταξύ μας. Θέλουμε την παρέα. Αυτή είναι η διαφορά. Να ξεκαθαρίσω τη θέση μου. Το IRMember το φτιάξαμε πραγματικά για να κερδίσουμε και εμείς λεφτά. Για ποιο λόγο όμως να μην κερδίζει και ο χρήστης που είναι μέσα σε εμάς κάτι. Πρέπει να υπάρχει ανταποδοτικότητα. Αυτό είναι το σωστό. Έτσι πρέπει να λειτουργούμε, ειδικά στις μέρες που περνάμε. Έτσι ώστε εμείς τα μόνα λεφτά τα οποία παίρνουμε και κερδίζουμε το IRMember είναι συγκεκριμένα πράγματα. Διαφήμιση η οποία μπορεί να υπάρχει σαν banner κάποιας εταιρείας η οποία μπορεί να θελήσει να μπει μέσα, άσχετα με το αν έχει σελίδα δικιά της ή όχι. Και οτιδήποτε μπορούμε να πάρουμε από το ίντερνετ, είτε μέσω της Google, είτε οπωσδήποτε, είτε με κάποιο άλλο τρόπο. Αυτή είναι η διαφορά μας. Αυτά είναι τα διαφορετικά που βγάζουμε εμείς στον κόσμο. Θέλουμε την παρέα, θέλουμε το παρεΐστο. Η ιδέα ξεκίνησε ως εξής. Είναι όλα αυτά που συζητάγαμε. Όλα αυτά που συζητάμε μεταξύ μας ακόμα και τώρα. Ναι, εγώ έχω ένα λογαριασμό στο Facebook. Θα μπω μέσα, θα δω τι γίνεται, θα δω έναν-δυο φίλους. Θα βρω ίσως έναν-δυο φίλους που ήταν από παλιά που μπορώ να τους έχω να τους δω χρόνια. Αλλά ως επιτοπλίστων, κάποιο σημείο και ύστερα, όλο αυτό το πράγμα ήταν καθαρά ειδησιογραφικό. Έμπαινες μέσα να μπεις, να διαβάσεις τι έχει γίνει στον κόσμο γενικότερα. Όταν λοιπόν το βαριέσαι και θες να φύγεις από αυτό το πράγμα, είτε το κλείνεις και έρχεσαι στον πραγματικό τον κόσμο, είτε όμως αν δεν έχεις τη δυνατότητα και θέλεις να μείνεις κι άλλο στο ίντερνετ, θες να βρεις κάτι άλλο. Αυτό το κάτι άλλο λοιπόν ξεκίνησε σαν ιδέα γιατί υπήρχε το Λεύκομα από παλιά στην Ελλάδα. Εμείς που είμαστε και λίγο πιο μεγάλοι, το γνωρίζουμε και καλύτερα σε σχέση με την νεολαία τώρα, αλλά υπάρχει ακόμα και τώρα όμως, όσο και αν φαίνεται περίεργο. Και θέλαμε να το φέρουμε στην επιφάνεια, γιατί πραγματικά ήταν κάτι διαφορετικό, δηλαδή τότε ας πούμε έπαιρνες ένα τετράδιο, το έδινες σε φίλους ή σε φίλες και γράφανε πάνω κάποια συναισθήματά τους. Τώρα αυτό το πράγμα το εξελίξαμε. Και το φέραμε στο 2015 πλέον, έτσι. Το κάναμε να μπορείς να γράφεις όντως όπως έγραφες τότε. Να μπορείς να βάζεις, γιατί παλιά κόβαμε από εφημερίδες είτε από περιοδικά κάποιες εικόνες και τους κολλούσαμε πάνω στο Λεύκομα. Τώρα απλά μπορείς να κάνεις μία φωτογραφία να ανεβάσεις την οποία έχεις και να την βάλεις κάποια απάντηση που μπορεί να έχει δώσει στο Λεύκομα κάποιο. Να ανεβάσεις βίντεο. Τότε γράφαμε παλιά στιχάκια στο Λεύκομα. Τώρα εμείς μπορείς να τα ανεβάσεις κατευθείαν όλο το βίντεο με όλα τα στιχάκια επάνω και να τα δεις. Και άλλωστε μην ξεχνάμε. Δηλαδή, παιδιά, ας καθίσουμε να το δούμε ότι και λογικά το Facebook πώς ξεκίνησε. Τι ήταν το Facebook. Το Facebook ήταν μια επετηρίδα. Η επετηρίδα που βγάζονται στην Αμερική, στο τέλος που τελειώνουν τη σχολική χρονιά, να το πω έτσι, τα κολέγια που τελειώνουν, βγάζουν μια επετηρίδα. Από εκεί ξεκίνησε, από ένα πανεπιστήμιο. Και το λάτρεψε το αμερικάνικο κοινό. Ποιος ο λόγος λοιπόν το δικό μας το Λεύκομα, γιατί πραγματικά είναι δικό μας σαν Λεύκομα ελληνικό, να μην το λατρέψει και ο υπόλοιπος κόσμος. Και με πολύ πιο απλά πράγματα. Με πολύ πιο αγαθά και αγνά πράγματα. Και όλοι δουλεύουμε. Πραγματικά 24 ώρες το 24ωρο πάνω στο IRMember για να μπορέσουμε να υπάρχει αυτό το πράγμα. Από εκεί και πέρα αυτό που θυμίζει η Ελλάδα είναι το χρώμα που έχουμε βάλει μέσα. Ναι, είναι σε πιο pop art φτιαγμένο το IRMember, είναι σε πιο comic. Είναι νοσταλγικό. Έχει το χρώμα Ελλάδας από την άποψη ότι όλα πλέον τα κουμπιά που έχουμε μέσα τα έχουμε γυρίσει όλα στα ελληνικά.
υπάρχει και θα υπάρξει και η αγγλική η πλευρά, γιατί πρέπει να μας γνωρίσει ο κόσμος έξω, στο εξωτερικό. Και το ότι έχει αρχίσει ο κόσμος και το αγαπάει και το στέλνει σε φίλους. Μπες και εσύ στο I Remember. Υπάρχουν διαγωνισμοί οι οποίοι γίνονται που πραγματικά, άμα καθίσουμε και δούμε το πόσους κόσμος Έλληνες παίρνουν μέρος σε διαγωνισμούς, είναι απίστευτο κάθε μέρα. Υπάρχουν οι ερωτήσεις του Λευκόματος και υπάρχει το Λεύκομα που είναι καθαρά ελληνικό. Και βέβαια υπάρχει και η ανταποδοτικότητα. Αν και στην Ελλάδα δεν φημιζόμαστε για την ανταποδοτικότητα, πιστεύουμε ότι πρέπει να το κάνουμε και πρέπει να γίνει αυτό. Και γι' αυτό το έχουμε φτιάξει έτσι. Ο στόχος μας είναι απλός. Θέλουμε του χρόνου, τέλος του 2015, αρχές του 2016, θα είμαστε νούμερο 1 εταιρεία στην Ελλάδα όσον αφορά το social, το site κοινωνικής δικτύωσης. Θέλουμε να προσελκύσουμε στον περισσότερο κόσμο. Σε έναν στόχο τριετίας θέλουμε να βγούμε στην ευρωπαϊκή αγορά και στην παγκόσμια αγορά και να γίνει γνωστό το I Remember σε όλο τον κόσμο. Άλλωστε, ποιος ο λόγος να μάθουμε όλοι σε όλο τον κόσμο την επετηρίδα του Facebook και ποιος είναι ο λόγος να μην μάθουμε το Λεύκομα το I Remember. Και τουλάχιστον έτσι όπως το δίνουμε εμείς. Και με ανταποδοτικότητα και με περισσότερη διασκέδαση και με περισσότερους διαγωνισμούς. Και γιατί όχι να μην δουν όλοι ότι αυτό είναι ένα ελληνικό κοινωνικό δίκτυο. I remember when we caught a shooting star, yes I remember. I remember